Πόσο τρώω όλα τα φελάκια μέσα πράσινα. Κάνε έτσι εσύ αυτό. Ωραίο με φελάκια είναι. Δεν φαίνεται ότι είναι καφέ αυτό. Μια χαρά φαίνεται. Δεν τα έχει. Αν μπλε. Εκείνο πάνω από το όμικρον και από το όμικρον, τι είναι. Σαν τσεκούρια μου μοιάζει. Το έψιλο. Βγάζω, ρε. Προσπάθησε να το κάνεις πιο πολύ πέρα πάνω. Μαλάκα. Θα το πατήσω πιο πολύ. Μια στα μάτια καθόλου αυτά, δεν θα τα κάνω. Έλα κάτω το κιλό σκύλο. Βλάκα, έτσι πως είναι τα μάτια στο τέτοιο. Δεν μπορώ να το κάνω ρε βλάκα, δεν πειράζει καλά και. Λίντα, δείξε μου λίγο το πλάσο στο χαρτί. Λίντα, δείξε λίγο το πλάσο στο χαρτί να το βγάλω. Ναι, δεν το βλάκα. Ας κάνω και τώρα. Θα το κάνετε να πηγαίνει γρήγορα. Αλλού πνίγει, εντάξει. Ρε, πάνω δεν έχει πολλά πελάκια. Όταν μας τον έρθει και σταματάει το βίντεο. Από μέσα μπλε θα το κάνετε. Το blood. Από μέσα πώς θα το κάνετε. Μη φανεί καμία μούρη στο βίντεο. Έλα, αυτό και τα μένα του μάνα. Δεν πειράζει πλάκα. Εντάξει, καλό δεν βγήκε. Κα. Βαφμές. Τίποτα να βοηθήσεις εδώ πέρα. Πού είναι άλλο που λέει το πράγμα. Βάφτε τα πελάκια. Πού είναι. Μπλε. Το μπλε ήταν να βάζεις το μέσα στο τέτοιο. Εύκολα. Βάφτε τα πελάκια ρε. Τι βάζεις. Εγώ τα πελάκια. Ποιο βάζω. Τώρα μόνο εδώ βγάζω, δεν βγάζει να πει τη φαλή. Απόψε βάζω. Δεν μου έκανε κανένα κύριε πλάκα. Αυτό βέλος. Δεν ήταν βέλος. Το ή ήτανε. Το ρο ήταν. Το ρο. Βάζει και ρ. Το βέλος, βλάκα. Να μου πόνει στο χέρι. Αυτό το βάζω, δεν το βάζω. Το κάνω. Βοήθησε με το μεγάλο που είχε το χέρι. Και επίσης μπορεί να χρειαστούμε κομμένα στο ρέι μπλε. Έχουμε, δύο είναι βλάκα. 1,2. 1,1 από αυτό που έχουμε. Τι να πω. Θα πάει να κοράσω άλλη γρήγορα. Ναι, τραγούδα. Μάλιστα. Αλλά έτσι δεν πρέπει να κάνω αυτό εδώ. Δώσε και δεν το βαθμίδι. Τι κάνεις, Τι λες? θα το πάω, τι κάνεις. Γιατί. Ωραία, εγώ πέρα μπλε. Ωραία, ελάτε βοηθήστε να πάμε το κάτω. Κάντε το γρήγορα, βλάκες. Τελειώνουμε να φεύγουμε. Βάστε τα πρώτα για μετά να το κάνουμε straight. Θα κάνετε και τίποτα background από πίσω. Background, το βελάκι μέχρι το πόντρι.
Ναι, ξέρεις το δίπλα που είναι ο Μπιλιούμπασης. Ναι, να έρθει ο Βιλιούνας μαλάκα και θα το γαμίσουμε μαλάκα. Ποιο? Μαλάκα, αν πάρεις το ψηλό. Μαλάκα, λέει, δεν φτάνει τόσο ψηλά. Δεν φτάνει τόσο ψηλά. Το πρώτο κάνει εκείνο. Πράσινο αυτό εδώ. Ποιο? Μην τα κάνεις μαύρα μαλάκα. Την πλάκα αφού το βάσαμε εδώ. Μαύρο. Μετά πώς θα το πάρετε το βίντεο από μένα? Το Bluetooth. Καλά λες. Αλλά άρχισα και πιο εύκολο. Δεν το σκέφτηκα ρε. Εγώ εσάς κοιτάω και βάζω. Όπου και να βγάλω, όλο και κάποιο λόγο θα έχω να βγάζω εκεί. Αυτό το βάζουμε. Βούλευε εδώ. Ναι. Καλά πήρουσα μαλάκας φαίνεται, με το χέρι και να βαράς. Ρε βλάκα, αυτό δεν το βάζουμε, έτσι. Ποιο? Αυτό όχι. Φύγε, φύγε, και μην το πεις σε κανέναν, Μη φωνάξεις κανέναν. Αλλά, Μαριάννα, να σου πω! Μαριάννα! Όχι, φωνάξεις, ποια Μαριάννα, μαλάκα. Δεν βάζω. Καλά να τα βάζεις, ναι, ρε. Θα το βάζεις, δεν. Θέλετε πολύ ακόμη? Αυτή η άλλη θέση μου πάει φωνίστηκε. Ναι, γιατί εμένα το χέρι μου νομίζω ότι δεν πονάει. Εδώ τι κάνετε? Δεν ξέρω, εγώ το έκανα. Εδώ έπρεπε να βάσετε, το άρχισε. Δεν πάω. Εμένα το χέρι μου νομίζω ότι δεν πονάει. Τι δες, μάνα. Αυτό, όχι αυτό. Το χέρι μου εμένα πuro νομίζω ότι δεν πονάει. Άρη, Λίντα, έλα βάζω να κάνω δοκιμάσεις. Έχουμε κι άλλο μαύρα. Τι το βάζω, Φέρνει να κάνω το βίντεο. Ρε, δεν έχει άλλο μαύρο. Έχουμε άλλο μαύρο. Μου πονάει και η μέση μου βλάκα που βάφαμε. Μου αρέσει που λέει τη βάση, ρε. Δεν ξέρω, έχω χειστεί πάνω μου. Εγώ να δεις πως έχω χειστεί. Έλα εδώ. Εγώ να δεις πως έχω χειστεί. Εντάξει, μαλάκα, δεν πάω, μόνο βίντεο θα βάσω. Ναι, γιατί άμα μας δουν εδώ δεν θα μας πούνε. Βάσω, μέσα. Όχι, ρε, πράσινο είναι αυτό. Άμα μας δουν εδώ μόνο εμένα, μόνο εσάς θα πούνε νομίζω. Εγώ παρόντος δεν ήμουν. Εγώ βίντεο τραγούδι. Θα σου πεις, μαλάκα, τι, να σου πούμε εμείς, μαλάκα, ό,τι θέλει. Ό,τι δεν έχεις. Μαλάκα. Γιατί να μην φαίνεται πλέον. Αυτό το σίγουρο. Που έχουν σημείνει. Το βάζεις έτσι, δεν βάζεις να μην φαίνεται, δεν το βάζεις πάλι. Θα φανεί στο τέλος ότι είναι blood. Ναι, θα φανεί. Το D στο τέλος. Το τι μαλάκα το μαλάκα, τι είναι. Το τι που είναι. Αυτό βάζει το πράσινο. Αυτό βάζει το πράσινο, έλεγα, αυτό βάζει το πράσινο. Λίντα αυτό πρέπει να Αυτό βάζω. βάζει το πράσινο. Δεν τώρα που δεν μπορώ. Να το βάψω εγώ. Το πράσινο. Λάθος δεν το βάζεις, αυτά δεν πρέπει. Βάζω εγώ. Βάψε και τα κυκλάκια μέσα ρε όπως κάνει και ο Γιωργούλης, έτσι καλύτερο είναι. Βάζει τα κιλάκια στα πράσινα. Μαύρο. Λίτα, έλα και πέρασε το ξανά μαύρη γραμμή. Και τώρα το όσο πλάνο και... Ωραία είναι, εντάξει. Τελειώνεται γρήγορα. Τις από πάνω τις πράσινες γραμμές πώς θα τις κάνετε ρε μαλάκες? Με μαύρο. Ο λίγος ψηλότερος όπως είναι. Αυτό είναι βλάκα. Ας το κάνω, πάρει το άλλο πράγμα, πάρει το άλλο πράγμα. Οι γραμμές στο μαύρο πάει. Πού είναι μαύρο. Εσύ όμως και πώς δεν μπορώ. Τι? Εσύ και θα να το δείξω για να βάσω μαύρο. Εγώ δεν άκουσα. Βλάκα πάνω εγώ. Πάτα να πάω. Πώς μην πας.
Μαλάκα, κοίτα πώς το κάνεις το μαύρο. Δεν πειράζει. Δεν μπορώ να το κάνω καλύτερο, φλάκα. Κοιτάξτε. Έξω θα είσαι. Έλα εδώ πέρα. Έλα, πού πας. Πας στο Εντάξει.